Γεια σας. Θυμάστε όταν είχα πει να θα κάνω κάτι διαφορετικό? Ναι. Τώρα θα πω στο Valorant. Αλλά γιατί όμως θα πω στο Valorant? Γιατί ενώ πλέον το χιτάρο και το μισό, κάποτε είχαμε καλή σχέση. Μάθαινα, έπαιζα το game, αλλά τώρα δεν έχω το ίδιο hype. Όμως θέλω με αυτό το βίντεο αυτό να αλλάξει και να τα βρούμε και να φτάσουμε σε ένα λογικό συμπέρασμα. Και ναι, αυτό το βίντεο σήμερα. Enjoy! Έχω αρχίσει hyped και είμαι έτοιμος για όλα. Όχι, δεν πειράζει όμως. Και ναι, ένα από τα αρνητικά του Valorant, πάρα πολύ ώρα στο γαμημένο το lobby εδώ πέρα που φορτώνει στη μαλακιά για το agent. Μιλάω σαν τον μοιράζω από το Apex, για όσους ξέρετε. Εντάξει, έχω κλείσει και το voice chat, επειδή είναι πολύ e-girls σε αυτό το game. Άρα εγώ είμαι e-girl? Όχι, δεν είμαι. Είναι αυτό μαύρη μαλάκα. Αχα, ενδιαφέρον. Δεν έχω ιδέα πώς πού πάω. Με το... Εδώ δώσω. Ρίχνουμε. Εδώ. Αχα, έχει άτομα εκεί πέρα. Έχει άτομα. Λέξη... Spike down, B. Ω ναι. Έχουμε και planting. Το πρώτο λίγο round στο game. Ένας MVP. Φιλιμπώνεις One enemy remaining. MVP, παιδιά. Τώρα είμαι hyped. Πόσο καλά. Πήρα 2 kills. Top fragger. Έχεις κάνει μελικιά. Και ναι, έχω μεοπία. Από αυτό. Αλλά όμως νικήσαμε το round. Με χαρά. Πω. Το πιο. Φέρω το ίδιο. Ρε! Κάτσε καλά ρε. Σω, σου λέω. Σε είδα. Ρε! Τι είναι αυτά, ξεχνάω τα champions ρε φίλε. Όταν έπαιζα εγώ, το game ήταν απλό. Είχε πλάκα, τώρα στο μπούτσο. Τι έκανε ο άλλος σκυπάκι μου να... τέτοια. Δεν χρειάζεται. Αλλά δεν έκανα τίποτα όμως ρε φίλε. Μπροστά, πίσω. Λοιπόν, με ένα snap, μάλλον θα νικήσουμε το round. Σω. Ναι, ακούστηκε. Λοιπόν, snap. Ακούγεται το snap. Ναι. Νικήσαμε το round όμως. Βλέπετε. Νικήσαμε το round. Λοιπόν. Όπα. Καθόλου το A-site. Στο mid έχει κόσμο. Είδε εδώ. Έχει μέσα κάποιο μέσα στην... Οκ, επίσης άλλο και εδώ. Δεν έχουμε pings. Πώς στο CS. Πάλι με ένας πόντος. Τι κάνει η Ρουμάνα για στην άκρη? Τι ήθελε να κάνει ακριβώς το LMG? Πώς είναι εδώ? Κανένας είναι εδώ. Όλοι είναι ψόφοι. Και αυτό θα είναι το easy game. Που θα είναι super hype και super LFMG. Εκεί πέρα είναι. Όπου σοφεκ. Ηρεμία. Εντάξει. Είναι easy game. Ηρεμία. Έχουμε πάει και το round. Δεν έχει σημασία. Οκ. I guess. Δεν ξέρω κάτι. Είναι περίεργο παιδιά, ξέρω ότι στο podcast είπα θα κάνω gameplays. Να πω τι, δεν έχω κάτι να πω ρε μαλάκα. Απλά κάθομαι και παίζω σαν μαλάκας. Όχι όταν το streamer ever. Εδώ. Όλα άτομα εδώ. Ένας. Γεια σας. Γεια σας. Κάνε ρε. Να βρίσκω τώρα. Με 4 HP. Με 4 HP μαλάκες e-sports master εδώ πέρα. Μισό. Λοιπόν, θα νικήσω τώρα με 4 HP. Watch me. Spike down B. One enemy remaining. Έτσι.
Μια χαρά. Πιάσα ένα δούβλε και assist με την ulti. Ποιος είναι ο top παίκτης του Valorant? Ο Tens. Ούτε καν. Φίλοι Bones, πατέρα σας. Να δώσουμε ένα το τέτοιο. Yes. Εντάξει, μια φορά να πάρουν και kill. Δεν πειράζει μωρέ. Κομπλέ. Οκ. Λοιπόν, προφητεία του Army αυτό το round ήταν χαμένο. Ο προφήτης λοιπόν θα είναι σωστός ή όχι. Πάλι το μαγικό snap και... Κάτσε μου τώρα θα γίνει. Πετάει απλά. Σουζούκι κάρι. Κάρεψε Σουζούκι. Πήγαν Σουζούκι και σε πήρα κάρι πότε. Προφήτης. Nice. Να δούμε. Τώρα η Jet είναι στο... Η Jet είναι στο A-site. Είχε ανάψει την ulti. Και ναι, δεν είχε ανοιχτεί την ulti. Απλά κάνει βόλτες στο connector. Και όπα, τον έφαγε. Ίσως έχουμε ένα comeback εδώ πέρα. Ίσως το γυρίσει. Κυρίες και κύριοι, το έχω γυρίσει σε Sportcaster. Το φάγε. Το φάγε, το κλάτσα ρε. Το κλάτσα ρε λέει με 2 HP κυρίες και κύριοι. Θαύμα. Η προφητεία του Άρη και λάθος αλλά δεν πειράζει. Ωραία. Τώρα τι να πάρουμε ρε. Λοιπόν, θέματα αστεία, θα δώσω παρό gameplay. Εδώ πέρα μέσα. Πάλι άτομο. Σκέφτε έχει άτομο μέσα. Σωρό gameplay. Spike down, attacker spawn. Ξέρει το άλλος. Ναι. Αυτό το trap του... Έρεμα! Σοβαρό gameplay. Last player standing. Δεν θα κάνω άλλο. Team Ace. Ποιος μας πήρε Ace, μαλάκα. Πόσα. Δεν ξέρω τι εδώ. Πάμε εδώ. Εδώ είμαστε. Έλα, είναι κοίτας εκεί πέρα. Ως με το... Τέτοιο. Όχι. Πέρα είναι. One enemy remaining. Ένα συγκράτηση στη γωνία δεν είναι. Το μάτς. Αυτός ο Amy Bab είναι από τους άλλους. Όχι, δικός είναι. Δεν πειράζει με σιγά. Σιγά. Λιβάρε. Τι μάλαγας που... Report τώρα. Τώρα report. Πώς κάνουμε... Ευχαριστώ. Δεν είχα κάνει report, Πάμε. Όλα κομπλέ. Όλα κομπλέ. Πάλι beside, ναι. Ρώσοι ήταν αυτοί σίγουρα. Οι Πολωνοί. Ξέρω. CS πράγματα μου κάνει χαμό. Άσου. Revenge, motherfucker. Έχω το spike. Γιατί το έχω παντάρει. Έτσι. Υπικό plant. Με την ulti γάμο της. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Όχι. Όλα καλά. Όλα είναι καλά. Ξέρετε τι, τώρα θα νικήσει το round, θα το κλατσάρει και θα είναι ό,τι καλύτερο. Η δοκολιά, 3 kills πήρε αυτή τώρα, πώς τα πήρε ρε φίλε, sorry κιόλας. Πω. Μπορεί να γίνει παράνοια, πώς ρε. Αλλά είμαι καλά πάντως, είμαι καλά. Να τέει ρε μαλα... Δεν παίζει, solo. Είμαι καλά. Έλα δεν πέρασε, χαλά ελληνικά. Φυσικά θα είναι της Παναγιάς στα μάτια εδώ πέρα ρε μαλάκα, εντάξει φυσικά. Φυσικά. Ποιος κάνει βόλτες στο τέτοιο. Spike down B. Το σκηνή. Last player standing. Τι καραγιώστες είναι αυτοί ρε φίλε, εντάξει. 8 άτομα. Γάμο το σπίτι. Εννοώ, όχι. Δεν είναι καν το game, τώρα είναι το half που αλλάζει, σωστά. Έτσι είναι το Valorant. Ναι, τώρα είναι το half που αλλάζει.
Δεν θα χάσουμε το round. Ποια προφητεία και μαλακίες ρε γάμο. Ποια προφητεία και μαλακίες. Προφητεία και μαλακίες. Προφητεία και μαλακίες. Κάτσε εδώ. Ρε μαλακ. Έλα ρε μα. Και ο άλλος κάθεται στο τάνελ ακόμα. Και κοιτάει. Τι βλάκα σου. Εντάξει. Okay. Δεν πειράζει, νικήσαμε. Οκ. Παρανόια. Μην ξέρεις. Στο τέλος που το είπα. Πώς δεν έχει φτιαχτεί κάποιο Valorant ή Girl Band, κάτι τέτοιο. Δηλαδή είναι περίεργο ρε φίλε. Έχει κάνει το Overwatch, έχει κάνει το LOL. Πάω προς το LOL. Αν έχει κάνει πρώτο Valorant. Why though? Δηλαδή ήδη υπάρχουν πάρα πολλοί Sims ενώ παίχτες στο Valorant. Εδώ. Είναι μόνο σχεδίο για να πετύχει το wall εκεί πέρα. Θα είναι trickshot. Μέσα. Θα βγάλουμε το ντρονάκι. Για πήραμε. Πάζει. Ίδιος. Ρε μα! Ας τι κάνει ρε μα! Τις βόλτες του γάμ. Ο One, ο Swain, άντε γάμ. Το χάνουμε αυτό τώρα ρε μάλλον. Δεν θα... Όχι. Λοιπόν, βάζουμε αυτό μέσα. Πού πάνε οι άλλοι? Πάνε να φαίνεται μόνο μου. Αχα, το ξέρω και αμπαλεξμένο. Θα πάω κάτω. Στα τούνελ. Φυσικά και είναι δύο, Φυσικά και είναι δύο. Είναι easy. Ναι, φυσικά και είναι easy. Βλέπετε, lost. Το χάσαμε. Δεν πειράζει. Μέσα. Πες δεν έχουν κόσμο εδώ πέρα. Είναι... Κάτσε εδώ. Θα έχει κανένα... Ω! Εντάξει, ξέρετε, πήρα έναν, δεν πειράζει. Πήρα έναν. Μπράβο ρε. Πολύ ωραίο. Nice game. Το λέω και στο Valorant. Που είσαι 7-11. Δεν πειράζει μου, τουλάχιστον δεν είμαι... Α, αυτή παίζει 20-10. Δεν πειράζει, τουλάχιστον εγώ δεν φιντάρω. Χρησιμοποιώ λογιές του LOL. Fuck! Ω, χάος το μεξμένο. Είδα. Γεια σου Κιμπή. Πού είσαι? Γεια σου. Φυσικά δεν είναι μόνη της, Έγια. Γαμώτος. Ναι, γι' αυτό αγαπάω το Valorant ρε φίλε. Γι' αυτό το αγαπούσα και το αγαπάω ακόμα και τώρα. Ξέρετε. Είναι το game που δεν ξέρεις πώς θα τελειώσει. Δεν είναι μόνο πλέον όπως το CS. Είναι κάτι άλλο, κάτι καλύτερο. Κάτι χειρότερο το CS. Γιατί εγώ είμαι καλά. Αχ. Πάει και μπαίνουμε. Έλα, βιάσαι έξω εδώ. Πώς θες ρε? Α, και ο Σκάρας στη γωνία, Αχα, χαρά, yes. Άντε γάμισου σε 8 ώρες. Φέκερ. One enemy remains planted. Στο είναι. Να το στέξ. Πάμε λίγο diffuse. Πώς κάνουμε report? Thanks. Α, δεν ξέρετε τι. Δεν πειράζει, nice game. Πώς κάνουμε το chat? TY. Ξέρετε παιδιά, όποτε παίζει καλά, γράφετε ένα TY στο chat. Έτσι. Όχι, αυτό δεν είναι ψηλό. Κάπου το Valorant ήταν απλό game. Τώρα έχει αυτές τις μαλακίες. Πέθανε ρε. Spike planted. Στο μεσά.
Θέλει τώρα τον... Last player Πού standing. είναι όλοι ρε μαλάκα, πλαντάνε τον bomb. Α, κάπου αλλού. Ωραίο game γενικά, ωραίο game γενικά. Δηλαδή, ξέρετε, το CS το κράζουμε, αλλά ο CS μου λείπει ρε φίλε. Μου λείπουν πολλά πράγματα από το CS που έχει το Valorant. Νομίζω το έχω πει στο βίντεο. Αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Πάμε μέσα. Έλα ρε μα... Τι είναι αυτό το κολοπέχ... Ωπα μαλάκι θα κάνω και ένα γέρεπ τώρα. Σκάτα τι... Μαλακία Spike είναι planted. αυτό. Τι σύμπτωση παιδιά, νίκησα το round. Αυτοί νίκησαν το round, εμείς το χάσαμε δηλαδή. Αλλά εγώ νίκησα και κάνω την προφητεία. Καταλαβαίνετε. Ο προφήτης. Είμαστε τρεις. Ωραίο game γενικά. Πάρα πολύ ωραίο game. Game of the Year 2020. Όπα, σαν να το είπα. Last player Ρε μα, δεν πιάνει ulti. Δεν πιάνει ulti, δεν πιάνει ulti, ok. Δεν πιάνει ulti. Spike planted. Θα σώσει, θα σώσει. Πάμε, πάμε. Ω, τι κάνει, τι κάνει. My god. My god. Ω, δεν One είναι. enemy Τι remaining. κάνει, μπρο μου. Ο fake από το Valorant. Θα το χάσουμε, αλλά δεν πειράζει. Α, το έχουμε. Easy game. Easy. Πάμε! Ξέρεις τι γυρνάει. Με τη δύναμη του Suzuki Carry, τελικά όντως θα κάνει carry το game. Suzuki Carry. Το carry το φαΐ δηλαδή. Εντάξει, σταματά. Λοιπόν, γιατί rounds. Τώρα είμαστε full σοβαροί. Δεν χάμε το round. Δεν μαγιζόμαστε. Down B. One enemy remaining. Οκ, τώρα έχουμε μπει σε carry mode. Ο Suzuki έχει μπει σε carry mode. Μια χαρά. Όλα καλά. Wow. Πρωτότυπο. Nice game. Αχ, Χριστέ μου. Λά, είναι 2 rounds μάλακα, δεν πρέπει να χάσουμε. Never lose, never back down. Never FF. Πάμε. Ρε, ωραία! Ας αφήνεσαι ο aimbot, φίλε, εντάξει, αφήνω aimbot, δεν παίζεται. Είναι με τόσο νουμπά στο game. One enemy remaining. Άντε, γεια. Αυτά είναι. Λοιπόν, τώρα είμαστε για το match Match point. point. Οκ. Παλιά ερωτήματα. Εντάξει, τώρα είμαστε όλοι στο tryhard mode. Οπα. Πρόβλημα. Last player standing. One enemy remaining. Όπα. Spike down Πάγα να B. πούμε στο μάτι αυτή τη φορά. Στον Suzuki Carry. Κάνα μοντάζ. Δεν χρειάζεται να κάνω μοντάζ. Defenders win. Δεν χρειάζεται. Victor Royale. Όνειρο. Μόλις είδατε 2 παραδείγματα games στο Valorant. Τελικά όμως τι έγινε. Νίκησα εγώ ή νίκησε το Valorant. Ήρθε η ώρα για verdict. Λοιπόν, το Valorant είναι ok, I guess. Δηλαδή, προφανώς δεν με πάει να το πάρω σοβαρά, ούτε και θα γίνω κάποιο είδους high-elo παίχτης, κάτι τέτοιο. Αλλά αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν μπορώ να περνάω καλά παίζοντάς το. Οπότε ναι, κοίτα να δεις. Τελικά φτάσαμε σε αυτό το συμπέρασμα που έλεγα στην αρχή. Τα λέμε την επόμενη φορά.